Τώρα, εντάξει, τώρα θα το πάμε. Λοιπόν, μετά την κυρία Δρυσέλη, κύριε Κόκαλη, έχετε το λόγο και θα συνεχίσουμε ξανά επί του καταλόγου. Κύριε Κίκα, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα και εγώ να συνηγορήσω με πολλούς συναδέλφους που ζητούν περισσότερο, να έχουν δυνατότητα να μιλήσουν περισσότερο στα κρίσιμα νομοσχέδια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα είναι ακριβώς 3 μήνες από την ορκομοσία αυτής της Βουλής. Σε αυτούς τους 3 μήνες έχουν κατατεθεί ορισμένα νομοσχέδια, τα κυριότερα εκ των οποίων όμως ουσιαστικά ήταν το προπροηγούμενο που ουσιαστικά αποφυλάκιζε το Σάβα Ξηρό και αποποινικοποιούσε την κουκούλα, και το σημερινό, το οποίο έχει διατάξεις που κάποιες από αυτές είναι μεν θετικές για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση, για την πάταξη της γραφειοκρατίας, αλλά έχει και διατάξεις οι οποίες μας επιστρέφουν πολλά χρόνια πίσω. Όμως ερωτώ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αυτό είναι το βασικό πρόβλημα που αντιμετωπίζει σήμερα η χώρα? Αυτούς τους 3 μήνες δεν είχατε να προσκομίσετε στην Ελληνική Βουλή ένα νομοσχέδιο για την ανεργία, για την καταπολέμηση ανεργίας, ένα καινούριο επενδυτικό νόμο για να μπορέσουν επιτέλους οι επενδύσεις να πάρουν το δρόμο τους? Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Βεβαίως ξεκινάμε από διαφορετική αφετηρία. Για μας η ανάπτυξη, ακριβώς επειδή ανήκουμε στο δυτικό κόσμο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, προέρχεται από τον ιδιωτικό τομέα. Πρέπει να στηριχθεί ο ιδιωτικός τομέας, πρέπει να στηριχτούν οι επενδύσεις και οι άμεσες επενδύσεις. Είναι τυχαίο ότι η Πορτογαλία, η Ιρλανδία, η Ισπανία τα χρόνια του μνημονίου αύξησαν, υπερδιπλασίασαν, και να μην πω υπερτριπλασίασαν, τις άμεσες επενδύσεις? Θα περίμενε λοιπόν κανείς να προσκομίσετε πιο σημαντικά νομοσχέδια, τα οποία να ανταποκρίνονται στα μηνύματα των καιρών. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αυτή τη στιγμή η αγορά έχει τελειώσει. Δεν μπορείς να πάρεις τίποτα με πίστοση. Οι τράπεζες δεν σου δίνουν ούτε τα εγκεκριμένα δάνεια. Προέρχομαι, όπως γνωρίζετε, από την Κέρκυρα, που είναι τουριστική περιοχή. Μεταφέρω στην εθνική αντιπροσωπεία λοιπόν την αγωνία, τον προβληματισμό όλων των κερκυραίων επιχειρηματιών, των μικρομεσαίων, που περιμένουν πώς και πώς την τουριστική περίοδο να ξεκινήσει. Ήδη υπάρχει πτώση σημαντική στις προκρατήσεις και εν τη αυτή περιπτώσει δεν φαίνεται φως στο τούνελ. Και ερχόσαστε εσείς με ένα νομοσχέδιο, καταργείτε άμεσα κιόλας τις ανεξάρτητες αρχές, επαναφέρετε το συνδικαλισμό στα όρια του παρελθόντος και μία σειρά από άλλες διατάξεις. Θα ξεκινήσω την μικρή τοποθέτηση με τον τίτλο που έχει αυτό το νομοσχέδιο. Είναι παραπλανητικός. Τι σημαίνει εκδημοκρατισμός της δημόσιας διοίκησης? Δηλαδή τι υπονοείται? Ότι όλες οι προηγούμενες κυβερνήσεις δεν είχαν δημοκρατική ευαισθησία? Νομίζω ότι και αυτός ο τίτλος εντάσσεται στο όλο το πλέγμα το επικοινωνιακό, το οποίο έχετε ξεδιπλώσει αυτούς τους 3 μήνες, και σας βγάζω το καπέλο, γιατί επικοινωνιακά τα πάτε πάρα πολύ καλά και αποφεύγετε την ουσία. Πέραν τούτου, θα πω για 2 άρθρα τα οποία πραγματικά έτσι με εντυπωσίασαν. Είναι τα άρθρα που ξεκινούν «Σε καμία περίπτωση δεν». Κατά το αλής του μνήμης αποφασίζουμε και διατάζουμε. Σε καμία περίπτωση δεν επιτρέπεται η πολιτική επιστράτευση. Σε καμία περίπτωση δεν λογίζεται ανάρμοστη συμπεριφορά από ένα συνδικαλιστή. Να σας θυμίσω εικόνες σε διοικητικά συμβούλια μεγάλων οργανισμών του δημοσίου που μπαίναν οι συνδικαλιστές, πετούσαν τα μικρόφωνα στους προέδρους και τα μέλη του ΔΣ για να περάσουν τα οποία μπορεί να ήταν και δίκαια αιτήματα. Αυτό δεν είναι ανάρμοστη συμπεριφορά? Δεν σας άκουσα, θα τα πείτε. Μην διακόπτετε, συνάδελφε. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν ότι με διατάξεις αυτού του τύπου επιστρέφουμε πολλά χρόνια πίσω. Αυτό που έχει ανάγκη η χώρα είναι ένα δημόσιο
ένα κράτος το οποίο να υπηρετεί τον πολίτη και όχι να είναι δυνάστης του πολίτη. Γι' αυτό και όλες οι διατάξεις που φέρνετε, όπως είπαμε και προηγουμένως, για την πάταξη της γραφειοκρατίας και για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση, βεβαίως πρέπει και θα πρέπει να μας βρίσκουν σύμφωνους. Αλλά ερωτώ και έρχομαι σε ένα άλλο θέμα. Βεβαίως, να αποκαταστήσετε τις αδικίες. Και εγώ θα είμαι ο πρώτος που θα πει ότι όλα αυτά τα χρόνια του μνημονίου υπήρξαν αδικίες, κατάφορες αδικίες. Αλλά ο τρόπος να αποκαταστήσεις τις αδικίες είναι να προσλάβεις όλους αυτούς τους ανθρώπους στις προηγούμενες θέσεις τους. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις ευρύτερη κινητικότητα να καλύψουν κάποια κενά. Αλλά ταυτόχρονα, κύριε Υπουργέ, αποστερείτε από αρκετές χιλιάδες νέων παιδιών, διότι υπάρχει στον προϋπολογισμό η πρόληψη 15.000 νέων παιδιών τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, οι οποίοι ακριβώς θα καλύψουν τις αδυναμίες της δημόσιας διοίκησης στις νέες τεχνολογίες, στο νέο. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρξει μια χρυσή τομή σε κάθε σας απόφαση. Τέλος, θα πω ότι το να καταργείται αυτοδίκαια η αργία όταν κάποιος υπάλληλος έχει πέσει, τελειώνω και πρόεδρε, έχει πέσει σε κάποιο παράπτωμα και δεν προφυλακίζεται, είναι λάθος. Είναι λάθος διότι φανταστείτε ο υπάλληλος αυτός ο οποίος μπορεί να διώκεται για απάτη, για υπεξαίρεση, για κλοπή. Την επόμενη μέρα λοιπόν πηγαίνει στη δουλειά του. Πώς θα τον αντιμετωπίσουν οι συνάδελφοί του? Είναι αυτό δικαιοσύνη, είναι αυτό δημοκρατία? Δεν νομίζω. Και τέλος θα κάνω ένα σχόλιο για την κατάργηση των ανεξαρτήτων αρχών. Ξεκινήσατε με την κατάργηση του Εθνικού Συντονιστή κατά της διαφθοράς. Θεωρώ ότι είναι λάθος σήμερα που η χώρα βρίσκεται εδώ που βρίσκεται να καταργούμε ανεξάρτητες αρχές στο μέσο της θητείας τους. Περνάμε ένα λάθος μήνυμα στην Ευρώπη, ένα λάθος μήνυμα στον κόσμο. Οφείλουμε και πρέπει να σεβαστούμε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν εξεδιπλώσει όλα αυτά τα χρόνια τη διαδικασία, κάνοντας σωστά τη δουλειά τους, να ολοκληρώσουν, κύριε Υπουργέ, την θητεία τους και μετά βεβαίως να επανέλθουμε στο θέμα της ηλικίας. Και κλείνω με μια παρατήρηση. Συμφωνώ με την επιχειρηματολογία του αρχηγού του ΠΑΣΟΚ για το θέμα του χρέους. Θα πω μόνο τούτο, ότι ένα χρέος είναι βιώσιμο, όχι βεβαίως λόγω του μεγέθους του, αλλά αν είναι βιώσιμο το κόστος εξυπηρέτησής του. Και στο χέρι σας είναι να διαπραγματευτείτε το κόστος εξυπηρέτησης του δανείου να είναι τέτοιο που να είναι βιώσιμο. Σας ευχαριστώ.